Γεια σας κύριε Μακέτο, καλώς ήρθατε στο 4ο OT Forum. Καλησπέρα και ευχαριστώ πολύ θερμά για την πρόσκληση. Κλιματική κρίση και αλλαγή υποδείγματος στον τεχνικό κόσμο, λοιπόν, το θέμα του πάνελ που έχουμε σήμερα. Ήθελα να ρωτήσω και να ξεκινήσουμε κατευθείαν ποιος είναι ο ρόλος του ΜΕΔΕ στην ενίσχυση του τεχνικού κόσμου. Θα έλεγα ότι είναι ο φυσικός χώρος, το όχημα, μέσα από το οποίο οι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις του τεχνικού κόσμου, οι ελεύθεροι επαγγελματίες επιστήμονες, μπορούν να αναπτύξουν τα πρώτα τους βήματα, τα επιχειρηματικά, είτε έχοντας αποφοιτήσει το Πολυτεχνείο, είτε αφού έχουν πάρει μια πρώτη γεύση από εμπειρίες σαν στελέχη επιχειρήσεων ή σαν μισθωτοί και θέλουν να μετέχουν σε μικρά έργα, σε δήμους, σε κοινότητες, σε διαδικασίες αναβάθμισης κτηρίων, και να μπορέσουν σιγά σιγά να μπουν σε ένα παραγωγικό μοντέλο που στη συνέχεια θα μπορέσει να αναπτυχθεί. Και αυτό γίνεται γρήγορα, ψηφιακά, end-to-end, όλο το περιβάλλον μας είναι ψηφιακό. Είμαστε ο πρώτος πάροχος ολοκληρωμένος πάροχος ψηφιακών παροχών το 2017. Έχουμε συμβουλευτικές υπηρεσίες και για να γίνω πιο συγκεκριμένος έχουμε πορτοφόλιο λύσεων το οποίο έχει αιγητικές επιστολές, μικροχρηματοδοτήσεις, προεξοφλήσεις λογαριασμών και δάνεια κεφαλαίου κίνησης μέσω τραπεζών μέχρι 400.000. Αυτό είναι πολύ σημαντική υποστήριξη. Πείτε μας λίγο και για τις μικροχρηματοδοτήσεις, γιατί ακούγονται πολύ το τελευταίο διάστημα. Τι ακριβώς κάνετε δηλαδή? Κοιτάξτε, οι μικροχρηματοδοτήσεις θεσμοθετηθήκαν το 2020 με τον νόμο 4701. Εμείς αδειοδοτηθήκαμε την Τράπεζα της Ελλάδας το 2021, η πρώτη εταιρεία θεσμικού φορέα, και ουσιαστικά ξεκινήσαμε τη χρήση μας το 23 τον Ιούνιο. Είναι ακόμα παιδικά τα βήματα στην Ελλάδα σε σχέση με την Ευρώπη. Παρ' όλα αυτά, ο φορέας μας κατόρθωσε και έχει δώσει 350 δάνεια ύψους 7 εκατομμυρίων. Υπάρχουν άλλες 2 εταιρείες στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή αδειοδοτημένες, αλλά δεν έχουν φτάσει ούτε στα 3-4 εκατομμύρια. Άρα υπάρχει στην αγορά τέτοιο κενό. Αλλά άμα δούμε τα στοιχεία στην Ευρώπη, μιλάμε με στοιχεία του European Microfinance Network, στοιχεία του 2022, μιλάμε για 5,3 εκατομμύρια δανειολήπτες, 5,3 δις μικροδάνεια σε 1,3 εκατομμύρια δανειολήπτες. Άρα καταλαβαίνει κανείς τα μεγέθη όταν εδώ μιλάμε για κάτω από 1.000 σε σχέση με τα εκατομμύρια. Αυτό είναι ένα στοιχείο που θεωρώ ότι στο επόμενο διάστημα θα δώσει όθηση, αλλά είναι συνδυαστικό. Είναι μια κινητήριος δύναμη στην αρχή για να μπορέσουν να προχωρήσουν και να μπουν νέοι επιστήμονες και νέοι επιχειρηματίες στην αγορά. Ποια είναι η διαφορά του εγκυοδοτικού ρόλου του Ταμείου από αυτούς των παραδοσιακών τραπεζών? Όπως σας είπα και στην αρχή, είναι ο φυσικός μας χώρος. Τα πρώτα βήματα που θα κάνει ένας μηχανικός, ένας εργολήπτης, ένας μελετητής, θα ξεκινήσει από εκεί. Δεν είναι ανταγωνιστικό με τις τράπεζες, αλλά είναι τα πρώτα βήματα που θα μπορέσει να βρει εγκυοδοσία και πιστοδοσία, να πάρει εξοπλισμό, να αγοράσει software, να κάνει γραφείο και στη συνέχεια θα έρθουν και οι τράπεζες να του δώσουν παραπάνω όθηση. Σας είπα, έχουμε και το κεφάλαιο με την Ελληνική Αναπτυξιακή Τράπεζα που είναι μέχρι 400.000. Άρα είμαστε συνδυαστικά με τις τράπεζες, απλώς θα αποτελούμε την όθηση την αρχική. Εσείς είστε στο κατόφλι, ας πούμε, στην αρχή, μέχρι να γνωρίζουμε. Στην αφετηρία, ναι, σωστά, μέχρι να αρχίσει κάποιος να ανοίξει το γραφείο του, όπως λέτε, που ουσιαστικά οι τράπεζες τότε δεν τον βλέπουν. Δηλαδή, αν δεν έχεις τριετή χρήση, ας πούμε, δεν σε βλέπει η τράπεζα. Πολύ σωστά, πολύ καλό point. Έχετε απόλυτο δίκιο. Από τη μία δεν τον βλέπει, από την άλλη δεν είναι τέτοιος ο τζίρος του που θα είχε και κίνηση. Και για να ξαναγυρίσω κάτι στις μικροχρηματοδοτήσεις, φανταστείτε ότι το 64% των φορέων μικροχρηματοδότησης στην Ευρώπη δίνει δάνεια σε εταιρείες που δεν έχουν λειτουργήσει. Δηλαδή έχουν γίνει σαν νομικά πρόσωπα, αλλά δεν έχουν λειτουργήσει προκειμένου τους δίνουν χρήματα προκειμένου ακριβώς να μπουν στην αγορά. Άρα αυτό το κατόφλι, και υπάρχει μια τεχνογνωσία επίσης του φορέα που ξέρει πώς μπορεί να χρηματοδοτήσει και πώς μπορεί να πάρει το κίνδυνο του νέου επιστήμονα ή της μικρής και πολύ μικρής εταιρείας. Πώς βλέπετε τον τομέα των χρηματοδοτήσεων των μικρομεσαίων επιχειρήσεων μετά και την γέννηση, τη δημιουργία του 5ου τραπεζικού πυλώνα? Καταρχήν να πω ότι είμαστε πολύ ικανοποιημένοι από την επιτυχία
της Attica Bank και τη συγχώνευσης με την Pancretia και την εξυγίανσή της, γιατί αυτό είναι το βασικότερο όλων, η εξυγίανση, και στη συνέχεια να μπορέσει να μπει στην αγορά και να λειτουργήσει ανταγωνιστικά. Ξέρετε, δεν είναι μόνο η πρόσβαση. Το ένα θέμα είναι η πρόσβαση στη χρηματοδότηση. Το δεύτερο θέμα είναι να είναι αυτά τα επιτόκια ανταγωνιστικά. Γιατί αν κάποιος δεν μπορεί να τα σηκώσει, θα ξαναβρεθούμε μετά από κάποια χρόνια ξανά σε μια διαδικασία κόκκινων δανείων. Άρα πρέπει να είναι ανταγωνιστικά, άρα πρέπει να υπάρχει ισότιμη πρόσβαση στη χρηματοδότηση και ανταγωνιστικά επιτόκια που μόνο ο ανταγωνισμός μπορεί να τα φέρει. Και βέβαια αυτές πάλι οι μικρές εταιρείες που θέλει να απευθυνθεί η Attica Bank είναι αυτές που οι μεγάλες τράπεζες αδυνατούν ή, αν θέλετε, έχουν τέτοια μεγέθη που είναι πολύ δύσκολο να μπορέσουν να δώσουν γρήγορα λύσεις. Οπότε περιμένουμε ανταγωνισμό, θέλουμε να συνεργαστούμε με την Attica Bank. Έχουμε ήδη προϊόντα, θέλουμε να σχεδιάσουμε καινούργια προϊόντα. Είμαστε σε επικοινωνία και σε επαφή με την κυρία Βρετού και με τα στελέχη της, προκειμένου στο επόμενο χρονικό διάστημα, με τη νέα μετοχική σύνθεση, να είμαστε αρρωγοί και συνεργάτες σε αυτά στα επόμενα μας βήματα. Τώρα, επειδή πολλοί εδώ οι ομιλητές, όταν λέμε ποιοι είναι οι κίνδυνοι, τι φοβούνται περισσότερο σε τι γίνεται, είναι τα γεωπολιτικά, είναι η κλιματική κρίση, είναι οτιδήποτε άλλο συμβαίνει στην εξωτερική πολιτική, μας λένε πολλοί ότι η κλιματική κρίση είναι αυτό που τους απασχολεί. Στο δικό σας τομέα, πώς αλλάζει η κλιματική κρίση τις επενδύσεις που γίνονται? Η συζήτηση είναι αρκετά, θα έλεγε κανείς, πολυπαραγωγική. Με ποια έννοια? Υπάρχει κλιματική κρίση που πλέον έχει γίνει αποδεκτή και από το ποιον δύσπιστο ότι είναι εδώ, αλλά το βασικό θέμα είναι η ένταξη του κλιματικού κινδύνου και ειδικά σε εμάς τους μηχανικούς, σε όλα αυτά που μελετάμε, στα υλικά που χρησιμοποιούμε, στις ενισχύσεις που κάνουμε, στους ελέγχους που κάνουμε και σε τέτοιο βαθμό και με τέτοιο προϋπολογισμό που να μπορεί κανείς να μπορέσει να βρει λύσεις συνδυαστικές που να δίνουν θωράκιση στις υποδομές, στις κατασκευές, εκεί όπου οι ανθρώπινες ζωές λειτουργούν, μετακινούνται ή κοινωνικοποιούνται. Άρα αυτό είναι το μεγαλύτερο στοίχημα, το οποίο πρέπει από τη μία να υπάρξει μια νέα, να ενταχθούν καινοτόμες λύσεις, να υπάρχει τεχνολογική αναβάθμιση των εταιριών, να μην βλέπουμε όρους του παρελθόντος αυτά που έρχονται μπροστά και να μπορούν πολύ γρήγορα να επεμβαίνουν και σε επίπεδο φυσικών καταστροφών και να αποκαταστούν, να ελέγχουν αυτά που ήδη έχουμε, προκειμένου να θωρακιστούν με νέα έργα που θα είναι συνδυαστικά και όχι βλέποντας πώς μπορεί κανείς να αντιμετωπίσει έναν δάνειο. Δεν αντιμετωπίζεται από μία κατασκευή. Πρέπει να υπάρχει μία συστοιχεία πραγμάτων που να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε. Άρα το θέμα είναι η τεχνολογική αναβάθμιση των εταιριών, η εφαρμογή καινοτόμων λύσεων και δεδομένα που να είναι βιώσιμα στα επόμενα χρονικά διαστήματα. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μακεδό, που ήσασταν μαζί μας στο 4ο OT Forum. Νομίζω ο κύριος Μακέδος, ένας από τους έμπειρους ανθρώπους στον τεχνικό κόσμο, γνωρίζει και τις ανάγκες και τα προβλήματα και μας περιγράφει πάντα και μας δίνει και καινούργια στοιχεία για την πορεία του και τη δράση του ΜΕΔΕ. Εμείς να προχωρήσουμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε με τον επόμενο καλεσμένο εδώ στο 4ο OT Forum που διεξάγεται στο Μικρό Χρηματιστήριο Αθηνών.